σας παιδιά, εδώ Ghost Killer. Σήμερα θέλω να σας δείξω αυτό το βίντεο στο οποίο θα γνωρίσουμε το σκύλο μου το Max. Λοιπόν, αυτός είναι ο Max. Του αρέσει να κάθεται, επίσης του αρέσει να πηγαίνει γύρω όλη την ώρα, να μην κάθεται ούτε σε ένα σημείο δηλαδή. Λοιπόν, επίσης στο τέλος θα ακολουθήσει μία ανακοίνωση. Λοιπόν, όσοι το όνομα σου έτσι, Max. Λοιπόν, τώρα ακολουθεί η ανακοίνωση. Λοιπόν, γράψτε μου στα comments τι θέλετε να παίξω μετά. Evolve ή να παίξω καλύτερα Call of Duty Advanced Warfare ή να κάνουμε προκλήσεις πάλι με τον Mr. Γνώμο. Γράψτε μου στα comments τι από αυτά θέλετε να κάνουμε, αλλά άμα θέλετε να κάνουμε προκλήσεις με τον Mr. Γνώμο, να μας γράψετε κάποιες καλές προκλήσεις. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, αυτή ήταν η ανακοίνωση. Γεια σας.